Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Γιώργος Νηρέος και δίπλα μου ακριβώς βρίσκεται η Κρίστη Γιαλδόρη. Γεια σας και από μένα, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, Κρίστη μου, σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε ένα μοναδικό προϊόν, τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Ωστόσο, όμως, πριν το κάνουμε αυτό, θα ήθελα να πούμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί πού ακριβώς βρισκόμαστε για να κάνουμε αυτή την παρουσίαση. Βεβαίως, Γιώργο, βρισκόμαστε σε ένα από τα πολλά καταστήματα Phone Club και συγκεκριμένα σε αυτό το ευόσμιο της Θεσσαλονίκης. Πολύ ωραία, Κρίστη. Να πούμε λίγο για τα καταστήματα Phone Club, τα οποία είναι ένα ταχύτατα αναπτυσσόμενο δίκτυο καταστημάτων και εγγυάται ότι θα βρείτε πάντα ένα δίπλα σας. Τι θα βρείτε όμως αν επισκεφτείτε ένα από τα καταστήματά μας? Τη μεγαλύτερη ποικιλία για όλες τις συσκευές κινητής τηλεφωνίας της αγοράς, σε θήκες, μεμβράνες και σκληρημένα γυαλιά για την προστασία της. Επώνυμα ποιοτικά αξεσουάρ κινητών τηλεφώνων, καλώδια, φορτιστές, power banks, βάσεις αυτοκινήτου, κάρτες μνήμης, selfie sticks. Συσκευές ήχου, ακουστικά και ηχεία, Bluetooth αλλά και ενσύρματα. Επιλεγμένες συσκευές κινητών με εγγύηση αντιπροσωπείας. Περιφερειακά ηλεκτρονικού υπολογιστή αλλά και gadgets όπως drone, action cameras και τσάντες μεταφοράς. Και φυσικά το καλύτερο σέρβις κινητών από αξιόπιστους εξουσιοδοτημένους τεχνικούς. Τέλεια, Γιώργο! Και όλα αυτά με μόνο μία επισκεψή σας σε ένα από τα καταστήματα Phone Club και φυσικά στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Λοιπόν, Κρίστη, θα πούμε κι άλλα στη συνέχεια για τα καταστήματα Phone Club και το πού βρίσκονται. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να σας παρουσιάσουμε το μοναδικό προϊόν μας, το οποίο, όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, είναι στην αιχμή της τεχνολογίας σήμερα. Ναι, Γιώργο, και αυτά είναι τα καταπληκτικά ασύρματα ακουστικά, κατάλληλα για όλα τα κινητά, με πολλές δυνατότητες για μουσική και όχι μόνο, με πολύ μικρό σχεδιασμό για να χωράνε παντού και ωραία εφαρμογή στο αυτί. Μπράβο, Κρίστη, τα είπες όλα σε μία πρόταση. Πώς το κατάφερες αυτό? Αυτό ακριβώς όμως είναι και τα ολοκαίνουργια Bluetooth ακουστικά μας, τα οποία μπορείτε να τα αποκτήσετε και σε μία μοναδική τιμή που μόνο τα καταστήματα Phone Club σας προσφέρουν και φυσικά μέσα από αυτήν την μοναδική παρουσίαση. Ποια όμως είναι η τιμή τους, Κρίστη? Μόνο με 29,90 ευρώ. Ακριβώς. Είναι μια απίστευτα χαμηλή τιμή για όλους εσάς, αγαπητοί μου φίλοι, που θέλετε να αποκτήσετε κάτι μοναδικό, πολύ χρήσιμο, που θα σας διευκολύνει πολύ την επικοινωνία σας και όχι μόνο. Γιώργο, και δεν τελειώσαμε εδώ. Έχουμε και μία ακόμη μοναδική προσφορά για όποιον θέλει να αποκτήσει δύο ακουστικά για να κάνει με τη σειρά του ένα υπέροχο δώρο σε κάποιο αγαπημένο του πρόσωπο. Βεβαίως, Κρίστη, φυσικά η προσφορά μας για τα δύο ακουστικά είναι μόνο 39,90 ευρώ. Δεν κάνετε λάθος, καλά ακούσατε. Μόνο 39,90 ευρώ. Τα κομμάτια εξατλούνται πολύ γρήγορα και πρέπει να προλάβετε να τηλεφωνήσετε τώρα. Εγώ λέω να πάμε να δούμε κάποια χαρακτηριστικά αυτών εδώ των ακουστικών που είναι τελευταία λέξη της τεχνολογίας, γιατί τα κατατάσσει στην κορυφή των αξεσουάρ για την ασφαλέστερη και ευκολότερη από ποτέ επικοινωνία μας σήμερα. Πάμε λοιπόν. Καταρχήν, αυτά τα ακουστικά διαθέτουν την νεότερη έκδοση Bluetooth για ακόμα χαμηλότερη κατανάλωση μπαταρίας. Μεγαλύτερη εμβέλεια και σχεδόν διπλάσια ταχύτητα μεταφοράς δεδομένων 48 Mbps από την προηγούμενη έκδοση Bluetooth. Φυσικά, μιλάμε για ακουστικά χωρίς καλώδια για εξαιρετική ελευθερία. Συμβατά με Android και Apple iOS συσκευές, διαθέτουν ενσωματωμένο μικρόφωνο για να μπορείτε να μιλάτε hands-free χωρίς περιορισμούς, ελάχιστο βάρος και άριστη εφαρμογή στο αυτί για να το φοράτε παντού και πάντα. Αυτά τα σύρματα ακουστικά χωρίς καλώδια θα λύσουν τα χέρια σε αθλητές και δραστήριους ανθρώπους. Απολαύστε το τρέξιμο, την ποδηλασία, το ski snowboard, το skate και κάθε άλλη παρόμοια δραστηριότητα που σε άλλη περίπτωση θα περιοριζόταν με τα καλώδια των ακουστικών. Με το πάτημα του κουμπιού στο κάθε ακουστικό μπορείτε να δεχτείτε τις ερχόμενες κλήσεις, να σταματήσετε ή να ξεκινήσετε τη μουσική, να αλλάξετε τραγούδι και να καλέσετε τον αριθμό που σας κάλεσε ή μιλήσατε την τελευταία φορά. Κρυστάλλινος ήχος εξωπραγματικής ποιότητας με βαθύ μπάσο που θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Διαθέτουν noise cancelling για να απομονώνουν τους εξωτερικούς ήχους και να προσφέρουν μια μοναδική μουσική εμπειρία. Έρχονται στα χέρια σας σε κομψή θήκη φόρτισης, μεταφοράς και αποθήκευσης. Εφαρμόζει με άνεση και σταθερότητα στο αυτί σας και μπορείτε να λαμβάνετε ή να δέχεστε τηλεφωνικές κλήσεις χωρίς να κρατάτε το κινητό στα χέρια σας και χωρίς την παρουσία ενοχλητικών καλωδίων. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και τα δύο ταυτόχρονα, είτε το κάθε ένα ξεχωριστά. Ιδανικό για επαγγελματίες που συνομιλούν στο κινητό τους διαρκώς, καθώς και για οδηγούς που πρέπει να έχουν τα χέρια τους ελεύθερα κατά τη διάρκεια της οδήγησης. Συμβατό με τα περισσότερα κινητά και smartphones με δυνατότητα Bluetooth, Android και iOS.
Η φόρτισή τους γίνεται μέσω της θήκης, η οποία φορτίζει με USB καλώδιο, το οποίο περιέχεται στη συσκευασία. Τώρα, τι περιλαμβάνει αυτή η συσκευασία? Ένα ζευγάρι Bluetooth ακουστικά, θήκη φόρτισης, αποθήκευσης και μεταφοράς και καλώδιο φόρτισης USB. Τέλειο προϊόν και ακόμη πιο τέλειο για εσάς που θέλετε να κάνετε ένα δώρο για τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Πιστέψτε με, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Το προϊόν αυτό μπορείτε να το προμηθευτείτε και από τα καταστήματα Phone Club, τα οποία βρίσκονται, Κρίστη? Γιώργο, το πρώτο μας μεγάλο κατάστημα 500 τετραγωνικών μέτρων Μοναστηρίου 11 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και το δεύτερο κατάστημα, το Μπάζι 15, Εμπορικό Κέντρο Μακεδονία. Τρίτο κατάστημα επίσης ανατολικά, Αλεξάνδρου Παπαναστασίου 126, περιοχής Χαριλάου. Τέταρτο κατάστημα δυτικά αυτή τη φορά, Μεγάλο Αλεξάνδρου 79 στον Εύωσμο. Πέμπτο κατάστημα στην πλατεία Επταλόφου Ελευθερίου Βενιζέλου 73. Έκτο κατάστημα εμπορική στο ΑΕΦ Καρπίας. Έβδομο κατάστημα Εγνατίας 74 και τώρα στις Σέρρες Μεραρχίας 29. Και φυσικά ένα σύντομα κοντά σας και στη δική σας γειτονιά.